Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο εδώ με το φίλο από τα παλιά, ο Φίλιππος, που έχει ωραίο όνομα ελληνικό αρχαίο. Είναι ένα παιδί που ερχόταν από το παλιό μαγαζί, έχει αγοράσει ανεγνευτές μετάλλων από μένα. Δεν τον έδωσα τόσο τύχη, είναι από τους μοναδικούς που δεν έχει βρει χρυσό, έχει βρει πάρα πολλά αντικείμενα. Είχαμε μια συζήτηση νωρίτερα. Με εξομολογήθηκε γιατί είναι καθαρό παιδί, έμπιστο παιδί, δεν έχει πάνω του αυτό που μαυρίζει πολλούς που λένε βρωμιά. Μπορεί να φαίνεται τώρα γιατί ήρθε από τη δουλειά, γιατί ο άνθρωπος είναι επιχειρηματίας, κατασκευάζει, δεν κατασκευάζει φίλοι. Μεταλλικά κτίρια. Μεταλλικά κτίρια φτιάχνουμε, όποιοι έχετε μεταλλικά κτίρια, ο Φίλιππος εδώ να τα φτιάξουμε, να τα ανακαινήσουμε, ό,τι θέλουμε. Από πού μας ήρθες, Φίλιππε? Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Ήρθα από Θεσσαλονίκη. Πόσα χρόνια έχω να σε δω? 15 χρόνια έχει που πήρα το πρώτο μηχάνημα. Τι μηχάνημα ήταν? Ήταν ένα της Garrett, το 750 GTI. Καλά το λες. Αυτά μοιάζουν με το GTI το 2000, είναι το 1350. Τι είχε μπροστά? Είχε δύο πλάκες. Δύο πλάκες, μία πίσω και μία κάτω. Και δίσκους? Δύο δίσκους. Ανάλογα, ή το μικρό ή το μεγάλο. Ναι. Αυτό ήταν ένα καλό μηχάνημα, ήταν για εκείνη την εποχή. Από τις πολλές δουλειές δεν έπεσες πάνω σε λεφτά, γι' αυτό έβγαλε αυτά τα αντικείμενα. Όλα αυτά τα κουτιά που μου διηγήθηκες πιο νωρίς, ένα από αυτά μετά είναι γεμάτο, θα ήταν μια χαρά. Έχεις βρει και όπλισμό, έχεις βρει και κουτιά, έχεις βρει και ντενεκέδες. Αυτά ήταν κρυμμένα, αυτά βρήκε το μηχάνημα. Ό,τι δίνουμε στον κόσμο είναι από τα καλύτερα μηχανήματα. Ο Φίλιππος ήρθε να πάρει ένα μηχάνημα, το IMBAT, γιατί θέλει να προχωρήσει και να αλλάξει την τεχνολογία του και να πάει σε ένα μηχάνημα που να είναι της νέας τεχνολογίας και να έχει πολύ καινοτόμα προϊόντα για να μπορεί να ανακαλύψει καινούργια αντικείμενα, γιατί και το μηχάνημα πρέπει να είναι τυχερό. Μπορεί το πρώτο που πήρες, Φίλιππά μου, να μην ήταν τυχερό. Κύριε Γιώργο, μπορώ να καπνίσω ένα τσιγάρο? Ό,τι θέλεις μπορείς να καπνίσεις, όμως δεν θα με λες κύριε Γιώργο. Θα είσαι χαλαρός. Μισό λεπτό να φέρουμε μια σταχτοθήκη. Μια σταχτοθήκη είναι εύκολο? Μπράβο ρε Ελένη, για φέρε. Βλέπεις τα κορίτσια μου, πως σε προσέχουνε. Εδώ. Δεν μπορώ να πω. Εδώ τώρα. Κάνεις το τσιγάρο σου και μετά θα μας δείξεις τα σημάδια αυτά που μου είπες ότι βρήκες από την Καβάλα. Θα ανέβεις εκεί, το μόνο που θέλω από σένα, να μην πεις ποιο χωριό είναι, για να μην πάνε εκεί μαζευτούν πάρα πολύ, γιατί οι χρυσοθύρες είναι περίεργοι, δεν αφήνουν τίποτα στο έλεος του Θεού. Θέλουν να τα εξερευνήσουν όλα, να βρουν τα πάντα, να ανακαλύψουν. Χρυσοδύρες είναι μια μεγάλη οικογένεια που αποτελείται από ανεγνευτές μετάλλων, από βέργες ραβδοσκοπίας, από ανθρώπους που ψάχνουν να βρουν αντικείμενα τα οποία είναι κρυμμένα και χαμένα στην Ήπειθρο. Τι θέλω εγώ από σένα? Θέλω να ανέβεις στον πίνακα, τράβα μια τζούρα τσιγάρου, να μας φτιάξεις αυτά που βρήκες και να τα εξηγείς δυνατά, καθαρά, να καταλάβει όλος αυτός ο κόσμος που μας βλέπει σε όλη την Ελλάδα, είτε μέσα στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, γιατί ο κόσμος σου αρέσουν τα σημάδια και θέλω να μου δείξεις αυτά τα φυσικά σημάδια που έχεις βρει, με το δικό σου μυαλό να τα ερμηνεύσεις. Πολύ ευχαρίστως. Βλέπω είσαι άνετος. Ναι. Ξεκίνα δυνατά. Το παλεύω. Να αφήνεις λίγο χώρο να βλέπουν. Πάμε. Λοιπόν, ένα σημάδι που βρήκα πριν κάποια χρόνια ήταν αυτό εδώ πέρα, το οποίο είχε αυτό μοιάζει και σαν ρόδα, μπορεί να το πει κάποιος. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Εντάξει, φτιάχνεσαι αυτά. Είχε μια διάμετρο γύρω στα 18 εκατοστά. 20 μέτρα από εδώ, περίπου, βρήκαμε ένα βράχο άλλο, γιατί και αυτό πάνω σε βράχο ήτανε. Σταθερές πέτρες. Σταθερές. Συνέχισε, δείξε το άλλο τι έχεις. Βρήκαμε δύο πιστόλια. Το ένα πάνω στο άλλο ή ένα κάτω από το άλλο? Το ένα έδειχνε κατεύθυνση από εδώ, το άλλο έδειχνε από εδώ. Το ένα πάνω, το άλλο κάτω. Στα πόσα μέτρα είναι αυτά? Από εδώ με εδώ έχουν περίπου 20 μέτρα. Τι αυτό άλλο έχετε βρει στην ευρύτερη περιοχή? Στην ευρύτερη περιοχή είχε πλάκες, είναι το μοναδικό σημείο, ένα στρέμμα περίπου, που σκεπάζει κάθε πλάκα περίπου ή 2 ή 3 μέτρα, αν θυμάμαι καλά, επί ένα. Πατάει 10 πόντους περίπου
η μία πάνω στην άλλη. Είναι το μοναδικό σημείο στην περιοχή αυτή, ναι. Και όλο είναι περίπου ένα στρέμμα σκεπασμένο με τέτοιες πλάκες. Η μία δαγκώνει πάνω στην άλλη. Ναι. Σε αυτές τις πλάκες όμως, σε κάποιες πλάκες είχε σχεδιασμένα φίδια. Πιστεύω ότι ήταν φίδια αυτά. Γιατί είχε το κεφάλι πιο φαρδί και στένευε μετά και έκανε την ουρά. Κάτι ακόμα που βρήκα εκεί πέρα, πάνω σε μια τέτοια πέτρα, ήταν και μια πατημασιά. Ανθρώπου. Είχε δάχτυλα. Ναι. Τέλος πάντων, τώρα δεν είμαι και ζωγράφος, ό,τι μπορώ να κάνω καλύτερο το κάνω. Να δούμε τι είναι. Αν έβγαζες τη σαγιονάρα και έβαζες το πόδι σου μέσα, έβλεπες την πατάς εδώ πέρα κανονικά. Τώρα, το τι ήταν το σημάδι αυτό, δεν μπορώ να το ξέρω. Δεν έχει προέκταση κανένα δάχτυλο πιο μεγάλο, πιο μικρό, δεν μπορείς να θυμηθείς. Δεν μπορώ να θυμηθώ, έχει χρόνια αυτή η ιστορία. Έχει κάποια χρόνια, δεν μπορώ να θυμάμαι, έχω πάει σε πολλές δουλειές. Είχε δουλειές. καμιά πηγή εκεί κοντά, είχε κανένα βλάκι, καμιά γέφυρα, τι έχει? Εκεί κοντά έχει πιο πάνω, έχει μια εκκλησία γκρεμισμένη. Πού ακριβώς είναι, από την πάνω μεριά? Από εδώ που βρήκαμε τα σημάδια αυτά, μπορεί να είναι γύρω στα 600-700 μέτρα ακτίνα. Μάλιστα. Κάτι άλλο, δέντρα. Έχει πιο δίπλα από εδώ, πάλι στα ίδια μέτρα, περίπου 500 με 800 μέτρα, μία ρεματιά. Γέφυρα έχει εκεί? Όχι. Έχει ρεματιά, αλλά στην πλαγιά επάνω θα δούμε πολλές πέτρες, συγκεκριμένα περίπου ίδιες. Όλες είναι περίπου στην ίδια ευθεία. Κοίταξε. Στην πλαγιά επάνω. Αυτό τα σημάδια όλα μπορεί στην ίδια περιοχή. Το πρώτο σημάδι μπορεί να πάει και στα αρχαία σημάδια. Γιατί μπορεί να το δει κάποιος πέρα από μία ρόδα, να το δει έναν ήλιο. Αν βάλεις μερικές ακτίνες, πόσες ακτίνες είχε? Ή 8 ή 9 ακτίνες. Μπορεί να είναι και ήλιος. Το άλλο μπορεί να είναι δύο όπλα, έτσι τα βλέπεις εσύ. Όντως μπορεί να είναι δύο όπλα ή κάτι άλλο. Η πατημασιά είναι ότι εκεί πέρα στην ίδια την περιοχή έχει οδουπορικό. Γι' αυτό σε ρώτησα τι άλλο βλέπεις. Από εκεί και πέρα κανένας δεν μπορεί να τα λύσει τα σημάδια 100% και έτσι παίρνουν θέση τα μηχανήματα. Μπορούν να πάρουν οι ανεγνευτές μετάλλων για να λύσουν τα προβλήματα. Μπορεί οι λίρες να είναι δίπλα στην πατημασιά. Μπορεί εκεί να τα... Σε αυτές τις πέτρες. Μπορεί εκεί. Λέει ένας ρε Πολατίδη, όλο μπορεί. Ποιος σας είπε εσάς ότι έχει λίρες? Μπορεί να έχει μια απόκρυψη, η οποία να είναι από στρατιωτικό υλικό, από όπλα, από διάφορα. Άμα κρύβαν όλα τα σημάδια λίρες, θα ήμασταν ζάπλουτοι. Ξέρετε πόσα σημάδια έχω ψάξει εγώ και έχουν μεταφερθεί τα λεφτά? Κάτσε λίγο. Μεταφέρονται τα χρήματα, αυτοί που φτιάχνανε, είτε ήταν στρατιώτες απλοί και είχαν κάνει μια απόκρυψη, όπως ήταν ακόμα και η κόκκινη προβιά, όπως ήταν τα Αντάρτικα. Μερικοί τσομπάνοι φτιάξανε σημάδια γιατί θέλανε και τα κάνανε, γιατί δεν είχαν τι να κάνουν και βοσκούσανε πρόβατα. Το κάθε σημάδι που βρίσκεται εκεί έξω, σήμερα το μήνυμά μου είναι πολύ πιο δυνατό γιατί ξέρω να τα ερμηνεύω καλύτερα από όλους τα σημάδια, ξέρω να στέλνω όμως μηνύματα, να μην πάρετε τα βουνά και τρέχετε. Και όπου βλέπετε ένα σημάδι, πάει να πει ότι κρύβει λίρες και δεν πάτε στη δουλειά και ασχολείστε όλη μέρα με το σημάδι, ο Πολατίδης κάνει κατάθεση ψυχής, αγάπης και ειλικρίνειας, μπορεί να κρύβει ένα θησαυρό, μπορεί ο θησαυρός να μεταφέρθηκε. Τι θέλω να πω? Αυτό το μέρος το έχασε ο στρατός και έχει πάει πιο πίσω και μεταφέρονται τα χρήματα. Τα χρήματα κανένας δεν ήθελε να τα αφήσει. Απλώς έπεσαν, ο στρατός έκανε οι Άγγλοι, οι Γερμανοί, γιατί οι Γερμανοί κατακτήσαν όλη την Ελλάδα. Είχαν φτιάξει σπίτια τα οποία τα είχαν επιτάξει να είναι δικά τους. Είχαν ξεκινήσει, απλώς χάσαν τον πόλεμο. Αλλιώς θα ήμασταν όλοι στον άξονα της Γερμανίας. Τέλος πάντων, υπάρχει πάρα πολλή συζήτηση. Εγώ τι θέλω να πω? Όπου υπάρχουν σημάδια, καλό είναι να μην τα χαλνάμε. Αυτό το μήνυμα το στέλνω. Να μην παίρνετε τις πέτρες και αυτά τα βράχια που βρίσκετε και τα κουβαλάτε στο σπίτι. Προχθές που λέει ένας, ρε Πολατίδη, πήρε ο άλλος ολόκληρη πέτρα και είχε πάνω, λέει, μία βρύση με δύο πουλάκια, λέει, να είναι σαν περιστέρια και από κάτω να έχει μια στεφάνη. Και λέω, τι τα έκανα? Λέει, τα κουβάλισε στο σπίτι και μου τα έδειξε εκεί πέρα. Και το λέω, πού ήταν? Εκεί στο βουνό. Και πήγε την κουβάλισε στην πέτρα. Εκεί χάθηκαν τα πάντα.
Γιατί αυτό όπως κάθεται μπορεί μία... αυτή η πέτρα ήταν εδώ και κάτι, να σας το δείξω να το καταλάβετε απλά, ένα σταυρό θα κάνω για να το καταλάβετε, π.χ. η μια μεριά να είναι πιο μακρινή εδώ και όπως καθόταν έτσι, να βρίσκονται τα λεφτά εδώ. Θα πάρουμε αυτή την κατεύθυνση στην πιο μακρινή. Το καταλάβαμε. Θα το λέω αυτό επειδή, γιατί η συζήτηση τους χρυσοδύρες δεν είναι ότι έχουμε λαϊκό δικαστήριο και θα δικάσουμε κάποιον. Και έλεγε ο άλλος, ένας ελίτης που ήμουν παλιά, την πήραν την πέτρα Πολατίδη, την πήραν, δεν πάμε. Χαλάσαν το σημάδι, δεν πάμε. Γιατί αυτοί όλοι, αυτό που βλέπουν, αυτό λύνουνε. Και αν είναι ένα σημάδι που είναι ψεύτικο, ξέρεις πώς το καταλαβαίνανε, με το καπνό. Φαινόταν το παλιό το σημάδι με το καλό. Μερικοί πηγαίναν, τα βάζανε και τα φτιάχνανε σαν να είναι παλιά. Τώρα βλέπω μέσα στο ίντερνετ, μέσα στο Facebook, κι εγώ καμιά φορά κάνα σημάδι που μου το έφερες εσύ και το έβαλα στο Facebook και να ήταν ψεύτικο. Και θα το δει κάποιος που λέει και ο Πολατίδης έβαλε ψεύτικο σημάδι, γιατί εγώ έχω 50.000 στο Facebook. Έχω 6,5 εκατομμύρια προβολές στο YouTube και άλλα 2-3 εκατομμύρια έδιωξα. Αυτοί παρακαλάνε και πληρώνουν να φέρουν κόσμο, μ' αγαπάει ο κόσμος. Ξέρεις γιατί? Γιατί είμαι και καλό παιδί και αλήτης και γκάξτερ και ό,τι θέλεις. Εγώ δεν είμαι παιδί για να με κάνετε γαμπρό. Εγώ είμαι χρυσοθύρας. Χρυσοθύρας πώς? Από τη μικρή ηλικία ως σήμερα και μετά από 10 χρόνια πάλι θα ψάχνω λίρες και μετά από 20 χρόνια θα ψάχνω λίρες. Μια ζωή θα ψάχνω λίρες. Ανοίξτε να δούμε ποιος είναι. Όλη η ζωή μου είναι να ψάχνω θησαυρούς. Μπορώ να στη διέκοψω λίγο, ναι. Να στη δείξω ακόμα κάτι άλλο που βρήκα. Τι ακριβώς θα μου δείξεις? Στην περιοχή Κελκής, πριν κάποια χρόνια, είχα βρει κάποια άλλα σημάδια. Κοίταξε, θα γεμίσουμε όλο τον κόσμο. Εγώ περνάω ένα μήνυμα. Θα δείξουμε σημάδια, μπορούμε να δείχνουμε συνέχεια. Επειδή είμαστε ειλικρινείς, θα λέω αυτή τη λέξη επειδή για να καταλάβεις. Αυτό που θέλω να περάσω, και εδώ χτυπάνε πόρτες, γίνεται ένα πάνω κάτω πάει το μαγαζί, πρέπει να καταλάβουν κάποια πράγματα ο κόσμος, όσα σημάδια βλέπουμε, δεν κρύβεται και ένας θησαυρός. Αυτό το μήνυμα στέλνουμε, γιατί τα εκπαιδευτικά βίντεο θα συνεχίσουν από τον Πολατίδη, φίλε μου, αρχαία Έλληνα Φίλιππε. Είσαι ο Αλφας ή ο Β? Ο Β. Πάντα θα έχουμε χιούμορ. Μπορώ να σε αφήσω να δείξεις και αυτό από το Κελκής, όμως θα κουραστούμε περισσότερο. Ας πάμε καλύτερα να ενημερώσουμε τον κόσμο. Τώρα θα σου δείξουμε ένα καλό μηχάνημα από το eBat. Να δεις από κοντά. Δεν χτυπάμε καρφιά, σύρματα, σίδερα. Εσύ το ξέρεις πολύ καλά, γιατί είσαι ένας πελάτης εδώ και 15 χρόνια, ένας φίλος. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιράστηκες αυτό, όχι μόνο με μένα, με όλους τους φίλους στο Facebook και στο Instagram και στο YouTube και παντού που μας βλέπουν. Δεν είναι μόνο χρυσοθύρες που βλέπουν τον Πολατίδη. Ο Πολατίδης κάνει και ένα κοινωνικό έργο τώρα και θα γίνουμε κάθε μέρα καλύτερο στα βιντεάκια. Μπορεί να έχω κάποια λάθη, να έχω κάποια προβλήματα, πώς το στείλω το βίντεο ή πώς το περνάω, γιατί κάνω τον παρουσιαστή, κάνω τον εκπαιδευτή, κάνω τα πάντα. Δεν έχω σπουδάσει εγώ κάτι τέτοιο, το κάνω αυθόρμητα. Εσείς που γράφετε στο κανάλι και στο Facebook και στο Instagram, να γράφετε συνέχεια για να κερδίσετε πάρα πολλά δώρα. Αυτές τις μέρες κάνουμε κληρώσεις και δεν πληρώνετε τίποτα, είναι δωρεάν. Και όποιοι δεν θέλουν να ακολουθάνε το κανάλι, φεύγουν από αυτό το κανάλι. Δεν κάθονται να βγάζουν δηλητήριο. Εγώ φίδια δεν θέλω. Ανθρώπους θέλω που να έχουν καλοσύνη, να έχουν ψυχική γαλήνη και διαπεραστικά στα μάτια μου να είναι φίλοι μου και όχι εχθροί μου. Φίλοι μου χρυσοθύρες, Φίλιππα, να κλείσουμε το βίντεο, να δώσουμε ευχές. Πάντα το κάνω αυτό, τα κλείνω προς τους φίλους. Πες ό,τι θέλεις. Μία ερώτηση ήθελα να σε κάνω. Κάντε να. Είχα πάρει πρόπερση ένα μηχάνημα από σένα. Δεν έβγαλα άδεια. Γιατί ρε Φίλιππα? Γιατί τα μέλησα. Άκου να δεις τι γίνεται. Όσοι παίρνετε μηχανήματα, καλά είναι να βγάλετε, δεν είναι άδεια ακριβώς. Με τα χαρτιά που σας δίνω εγώ, σας ετοιμάζω τα χαρτιά να τα στείλουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Τι πρέπει να κάνετε εσείς όλοι και εσείς που με ακούτε. Δεν πιστεύω να είναι μόνο ο Φίλιππος, μπορεί να είναι και άλλοι πάρα πολλοί. Εμένα η υποχρέωσή μου, σαν Πολατίδης, σας λέω να βγάλετε άδεια στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού για να είστε νόμιμοι. Σας
φτιάχνω εγώ όλο το φάκελο. Δεν στοιχίζει, είναι δωρεάν. Μπορείτε να κατεβάσετε από το site, να μπείτε στην ιστοσελίδα του Πολατίδη και να κατεβάσετε και να το στείλετε. Σε αυτά τα χαρτιά πρέπει να έχετε άδεια κατοχής για να μην μπορεί να σας πειράξει ο χωροφύλακας. Για άλλους είναι μπάτσος, για άλλους είναι ένας καλός αστυνομικός και για άλλους είναι ένας κακός αστυνομικός. Για όλους είναι ο ίδιος άνθρωπος, είναι ένας αστυνομικός που θέλει να κάνει τον νόμο. Σε τι άνθρωπο θα πέσει, σε καλό, σε κακό ή σε πούστη. Αφού έχεις πέσει σε αυτόνα, εσύ για να είσαι κύριος και να μην μασάς, και αυτά που τα λέω να τα κρατήσετε καλά στο μυαλό σας, το πεις, κοίταξε φίλε μου, έχω δίπλωμα. Έχω την άδεια κατοχής. Αγορασμένο είναι από τον Πολατίδη. Έχω και το δίπλωμα. Τι δεν έχω? Άδεια έρευνας που θα ψάξω. Βγάλε και μία άδεια στην παραλία, βγάλε και μία άδεια στο βουνό. Να έχεις τα πάντα, δηλαδή να κάνεις και την ασφάλεια, να κάνεις και τα φώτα, ότι έχω και φώτα στο αμάξι. Τι μπορεί να σε κάνει ο αστυνόμος? Να σε χαιρετήσει και άντε γεια. Όταν πας εσύ και τα μασάς, όχι έτσι, όχι αλλιώς, όχι εκείνο, και αυτού, άμα ξύνεσαι εσύ στην κλίτσα του Τζομπάνι, τι θα σου κάνει αυτός? Ξέρετε πόσοι αστυνομικοί έχουν αγοράσει μηχανήματα από τον Πολατίδη? Πιο πολλοί πελάτες μου είναι αστυνομικοί, γιατροί, δικηγόροι, εισαγγελείς. Τι είναι αυτοί, οι λύθοι, δεν θέλουν να βρουν το φως? Αυτοί αγοράζουν μηχανήματα. Επαγγελματίες, φαρμακοποιοί, και άμα λέω ψέματα, στο σταυρό που φοράω. Τι δεν πιστεύετε? Και σας κοροϊδεύουν. Απλώς αυτοί κάνουν αυτά που τους λέμε εμείς. Εσείς όλοι οι άλλοι είστε αφαλοί. Λέει ένας, μήπως είμαστε φελοί? Δεν είστε φελοί καθόλου. Γιατί ακούτε τους τοξικούς, θα σας φακελώσουν, να σας κάνουν. Δεν φακελώνει κανέναν. Ούτε το Υπουργείο Πολιτισμού, ούτε το Αθλητισμού. Υπάρχουν αστυνομικοί που είναι από μάνες γεννημένοι, δεν σε γράφουν. Καλοί αστυνομικοί. Υπάρχουν και κάποιοι ηλίθιοι. Ένας, δύο υπάρχουν. Με αυτούς έχεις πρόβλημα. Ξέρετε τι απαγορεύει? Τι απαγορεύεται, ξέρετε? Η αρχαιοκαπηλεία. Εσύ τώρα που δεν έχεις αυτή την άδεια, θα στη βγάλουμε εμείς σήμερα, θα σου δώσουμε τα χαρτιά, τα στείλεις στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Έπρεπε να τα στείλεις από χθες. Να τα στείλεις τώρα για να είσαι νόμιμος, να μην μπορεί να σε κουνηθεί κανένας και να είσαι νόμιμος πολίτης. Όταν φοβάσαι, εγώ το παίρνω το μηχάνημα και πάω στην Αλβανία, πάω στη Γερμανία, πάω στη Γαλλία. Δεν απαγορεύεται, το βάζω στο αεροπλάνο, το βάζω στο αμάξι μου. Σωστά. Είμαι μέσα στο κέντρο της πόλης. Πού με βρίσκεις, ρε Φίλιππα? Γιατί δεν τα κάνεις? Αμέλεια. Τι αμέλεια, μη φοβάσαι, δεν σε κάνει κανένας τίποτα. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, από μένα, τον Πολατίδη και τον Φίλιππο, να έχουμε καλές έρευνες εκεί έξω, να βρούμε αντικείμενα το καλοκαίρι και ο καθένας να κάνει το δικό του τυχερό μπιπ. Από μένα, γεια σας.